Καλησπέρα σας και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη βίντεο του Steam Center. Με μεγάλη χαρά και ανυπομονησία στο προηγούμενο βίντεο παραλάβαμε, ανοίξαμε και εξερευνήσαμε το καινούριο πακέτο της LEGO Spike Prime. Ήρθε επιτέλους η στιγμή να δούμε παρέα κάποιες κατασκευές και να πειραματιστούμε με αυτές, ώστε να γνωρίσουμε καλύτερα αυτό το ενδιαφέρον πακέτο εκπαιδευτικής ρομποτικής. Στο σημερινό βίντεο λοιπόν θα κατασκευάσουμε και θα προγραμματίσουμε ένα χορευτή breakdance. Οι οδηγίες βρίσκονται στο πρόγραμμα της LEGO για το Spike και συγκεκριμένα στην κατηγορία Life Hacks. Αν δεν έχουμε ήδη το πρόγραμμα, μπορούμε να το κατεβάσουμε δωρεάν από την επίσημη σελίδα της LEGO αλλά και της Educate. Link μπορείτε να βρείτε στην περιγραφή του βίντεο. Τι λέτε, ξεκινάμε? Ας ανοίξουμε αρχικά το κουτί και να το ετοιμάσουμε για να κατασκευάσουμε. Θα βγάλω και θα τοποθετήσω τους δύο δίσκους εδώ πέρα, ενώ το κουτί ας το ακουμπήσω κάπου αλλού. Έχουμε ανοίξει τις οδηγίες από τα units στο Life Hacks και θα δούμε ότι για να κατασκευάσουμε τον χορευτή μας χωρίζεται σε δύο κατηγορίες. Πρώτα θα κατασκευάσουμε τα πόδια του και στη συνέχεια το σώμα του και θα τα ενώσουμε. Πάμε να κάνουμε το πρώτο. Είναι 18 βήματα. Μας ζητάει αρχικά να βρούμε το hub, τον εγκέφαλο, και να τοποθετήσουμε την μπαταρία. Στη συνέχεια θα βρούμε μέσα από το κουτί ένα κομμάτι που συνδέει και ένα μαύρο και το τοποθετούμε έτσι. Βρίσκουμε ακόμα ένα σύνδεσμο, τον τοποθετούμε κάθετα. Προσέχουμε, θα πάρουμε τον εγκέφαλο και από τη μεριά που είναι το κουμπί θα τοποθετήσουμε το κομμάτι που κατασκευάσαμε και θα πάρουμε ένα μικρό μαύρο καρφάκι και θα το βάλουμε στην αριστερή γωνία. Ήρθε η ώρα να βρούμε και να τοποθετήσουμε τον πρώτο κινητήρα. Θα προσέξουμε να τον γυρίσουμε και να βάλουμε τις ενδείξεις να είναι μαζί πάνω στον κινητήρα, και αφού τον βάλουμε στην θέση F τον τοποθετούμε στο πλάι με αυτόν τον τρόπο. Θα βρούμε δύο μικρούς άξονες με καρφάκι από την άλλη μεριά. Δύο, ένας. Και ένα μικρό καρφάκι με σφαίρα από πάνω. Δύο. Θα γυρίσουμε στο πλάι τον εγκέφαλο, τοποθετούμε τον έναν εδώ, από την άλλη μεριά, ενώ πάνω στον κινητήρα το καρφάκι με τη σφαίρα, εκεί πέρα που δείχνει και τις ενδείξεις του κινητήρας. Βρίσκουμε το επόμενο κομμάτι, το οποίο είναι αυτό, για να αρχίσουμε να κατασκευάζουμε σιγά σιγά τα πόδια του, και θα το τοποθετήσουμε μαζί με ένα καρφάκι μαύρο και ένα μπέζ, με αυτόν τον τρόπο. Και παίρνουμε μία δοκό με 13 τρύπες θαλασσί. 2, 4, 6, 8, 10, 13. Θα μετρήσουμε και θα βάλουμε στην τρίτη τρύπα το μαύρο, ενώ στην τέταρτη θα είναι το μπέζ. Κατά αυτόν τον τρόπο.
Ψάχνουμε ακόμα έναν μαύρο άξονα με καρφάκι και μία γκρι τάπα, ώστε να το βάλουμε στην πρώτη τρύπα της δοκού και να το συγκρατήσουμε τον άξονα εδώ πέρα. Ένα ακόμα καρφάκι με σφαίρα από πάνω και το τοποθετούμε στην πέμπτη τρύπα. 1, 2, 3, 4, 5. Στην έκτη τρύπα. Ένα κομμάτι που δεν έχουμε χρησιμοποιήσει στα WeDo είναι αυτό που μοιάζει με άξονα και θα το τοποθετήσουμε πάνω στη σφαίρα. Τώρα ήρθε η ώρα να ενώσουμε αυτά τα δύο κομμάτια που έχουμε φτιάξει. Η πρώτη τρύπα που δεν έχει δοκώσει τίποτα επάνω θα την τοποθετήσουμε πάνω στον άξονα που βρίσκεται στον εγκέφαλο και θα προσπαθήσουμε να ενώσουμε εδώ με τη σφαίρα, ώστε να έχουμε αυτό εδώ το αποτέλεσμα. Στο επόμενο βήμα μας ζητάει ένα τουβλάκι, το οποίο θα το περάσουμε κάθετα. Είναι αυτά τα τουβλάκια που έχουν σταυρό πλέον αντί για τρύπα και το τοποθετούμε έτσι πάνω στο πόδι. Για την κατασκευή του άλλου ποδιού λογικά θα έχουμε παρόμοια αντικείμενα όπως χρησιμοποιήσαμε πριν αυτό εδώ το μπλε, μαζί με ένα καρφάκι μαύρο και ένα μπέζ. Θα τα βάλουμε στα ίδια σημεία όπως και πριν. Θα βρούμε ακόμα μία δοκό με 13 τρύπες και στην τρίτη και τέταρτη τρύπα του θα τοποθετήσουμε το μαύρο με το μπέζ. Ακριβώς με τον ίδιο τρόπο, ένα ακόμα τεσάρι άξονα με καρφάκι και μία γκρι τάπα για την πρώτη τρύπα της δοκού. Και όλο αυτό το τοποθετούμε στον άλλο άξονα που είχαμε βάλει πάνω στον εγκέφαλο, στην πρώτη του τρύπα, και το ασφαλίζουμε με ένα ακόμα μπλε τουβλάκι, το οποίο μπαίνει κάθετα σαν οι πατούσες του. Αυτό είναι το πρώτο βήμα και έχουμε ολοκληρώσει τα πόδια του χορευτή. Αφού έχουμε τελειώσει λοιπόν με τα πόδια του χορευτή μας, ήρθε η ώρα να πάμε και στο δεύτερο μέρος, το οποίο έχει 15 βήματα και είναι για να κατασκευάσουμε το σώμα του χορευτή. Πώς θα το κάνουμε αυτό? Ψάχνουμε μέσα από το κουτί μας αυτό εδώ το γκρι κομμάτι που μοιάζει με το γράμμα ήτα ή το γράμμα γιώτα, ένα από τα δύο, ό,τι μας μοιάζει περισσότερο, και θα βάλουμε πάνω μία μπλε τάπα, μικρή σε μεγάλη, στην μεσαία τρύπα από πάνω, με αυτόν τον τρόπο. Το τοποθετώ κάτω γιατί τώρα θέλω να βρω και να βάλω 4 μαύρα καρφάκια στις ακριανές τρύπες του. Και ψάχνουμε, βρίσκουμε ένα ίδιο κομμάτι και το ενώνουμε από πάνω. Θα το σηκώσω όρθιο και θα χρειαστούμε ακόμα 2 καρφάκια μαύρα, τα οποία τα βάζουμε με αυτόν τον τρόπο. Στην επόμενη κίνηση παίρνουμε αυτό εδώ το μαύρο και θα προσπαθήσουμε η πάνω τρύπα του να είναι στο μπλε και οι δύο πλαϊνές στα μαύρα καρφάκια. Ακόμα ένα μαύρο καρφάκι θα μπει απέναντι από το μπλε.
Θα πάρουμε τον δεύτερο κινητήρα. Προσέχουμε πάντα οι ενδείξεις για τις περιστροφές να είναι φτιαγμένες, να τις έχουμε ρυθμίσει σωστά. Και θέλουμε να βάλουμε τον κινητήρα μας πάνω στην κατασκευή που φτιάξαμε. Με αυτόν εδώ τον τρόπο. Βρίσκουμε δύο μαύρα καρφάκια και τον μικρό κόκκινο άξονα και τοποθετούμε. Όπως κρατάμε τον κινητήρα μας και έχουμε από τη δεξιά μεριά, στο δεξί μας χέρι αυτό εδώ, το τοποθετούμε κάτω και βάζουμε τα δύο καρφάκια τα μαύρα στις πάνω τρύπες και τον κόκκινο άξονά μας από αριστερά. Βρίσκουμε ένα μαύρο καρφάκι μία δοκό σε σχήμα TAF και ένα γκρι γρανάζι. Το γρανάζι μας το βάζουμε στον κόκκινο άξονα πάνω στον κινητήρα, ενώ στα δύο μας μαύρα καρφάκια θα βάλουμε τη δοκό σε σχήμα TAF και από τη μέσα της μεριάς στην πάνω τρύπα το καρφάκι. Το αφήνουμε για λίγο στην άκρη και βρίσκουμε δύο γωνιακές δοκούς και δύο μπέζ καρφάκια. Τώρα θα πρέπει να τοποθετήσουμε πάνω στο τραπέζι της δοκούς μας κατά αυτόν εδώ τον τρόπο, ώστε να τοποθετήσουμε τα καρφάκια μας επάνω. Βρίσκουμε δύο κίτρινους άξονες μεγέθους 3. Για να μετρήσουμε έναν άξονα χρησιμοποιούμε οποιοδήποτε κομμάτι Lego, αρκεί να τοποθετήσουμε ακριβώς δίπλα τον άξονα. Ο κίτρινος άξονας αυτός, αν παρατηρήσουμε, έχει μήκος 3 τρύπες, όσες και οι οδηγίες, ο αριθμός ο οποίος μας ζητάνε οι οδηγίες. Άρα θέλουμε αυτούς τους δύο κίτρινους άξονες και δύο μαύρα ακόμα καρφάκια. Κρατάω τις δοκούς μου με τον ίδιο τρόπο ακόμα για να μην μπερδευτώ. Ακριβώς δίπλα στα μπέζ καρφάκια θα βάλω τα μαύρα, ενώ στην άλλη άκρη και στις δύο δοκούς τοποθετώ τους άξονες. Τα επόμενα δύο κομμάτια που θα χρειαστούμε μαζί με δύο κίτρινα τουβλάκια. Θα προσπαθήσουμε να βάλουμε το μπέζ καρφάκι στη μεσαία τρυπούλα και στις δύο δοκούς με αυτόν τον τρόπο. Ενώ τα κίτρινα τουβλάκια μας θα είναι στην ακριανή τρυπούλα και παράλληλα με τη δοκό. Ακόμα 4 μαύρα καρφάκια για την επόμενη κίνηση, τα οποία θέλουμε να βάλουμε εξωτερικά. Εδώ έχουμε τοποθετήσει λάθος αυτό εδώ το κομμάτι, γιατί δεν έχουμε τη δυνατότητα, θέλουμε τις τρύπες άρα εδώ στο πλάι, άρα προσέχουμε να είναι οι τρύπες μας έξω, ώστε να βάλουμε μετά τα δύο μαύρα καρφάκια, το ίδιο και από την άλλη μεριά. Χρειάζεται δηλαδή να δίνουμε αρκετή προσοχή και συγκέντρωση στο πώς είναι τα κομμάτια, πώς μας δείχνουν τα κομμάτια οι οδηγίες, γιατί αναπόφευκτα θα υπάρξει κάποιο κόλλημα στην κατασκευή μας. Παίρνω τον κινητήρα που αφήσαμε στην άκρη, κρατάω στο αριστερό μου χέρι το γρανάζι και τοποθετώ τις
τα δύο κομμάτια που φτιάξαμε, τα οποία θα είναι τα χέρια, δεξιά και αριστερά από τον κινητήρα. Θέλουμε το ένα χέρι να είναι προς τα πάνω και το άλλο χεράκι να είναι προς τα κάτω, άρα θα έχουν την αντίθετη φορά. Θα βρούμε τώρα τον αισθητήρα χρώματος και θα τον χρησιμοποιήσουμε για να κάνουμε το κεφάλι του χορευτή και το τοποθετούμε πάνω στη δοκό με σχήμα τάφ. Ωραία, είναι έτοιμα και τα δύο μέρη της κατασκευής, οπότε τα παίρνουμε δίπλα. Θα βάλουμε τον ένα κινητήρα στη θέση D δίπλα στον άλλο κινητήρα, ενώ το καλώδιο από τον αισθητήρα χρώματος θα το βάλουμε στη θέση B. Και έρχεται η ώρα να ενώσουμε αυτά τα δύο κομμάτια. Το πόδι του χορευτή μας έχει εδώ ένα καρφάκι από τον μικρό άξονα, το οποίο θέλουμε να το βάλουμε στη μεσαία τρύπα στη βάση της άλλης κατασκευής. Το ίδιο θα κάνουμε και από την άλλη μεριά. Αφού τελειώσαμε λοιπόν την κατασκευή μας, πάμε τώρα να την προγραμματίσουμε και να δούμε τι μπορούμε να κάνουμε με αυτό το χορευτή. Αρχικά έχουμε ανοίξει το πρόγραμμα για να το προγραμματίσουμε και έχουμε συνδέσει τον εγκέφαλό μας με USB με τον υπολογιστή. Υπάρχει και η δυνατότητα βέβαια αν θέλουμε να το κάνουμε όλο αυτό με Bluetooth, χωρίς να έχουμε δηλαδή το USB καλώδιο. Έχουμε ανοίξει τον εγκέφαλο και παρατηρώντας έχουμε έναν κινητήρα στα πόδια του χορευτή και έναν κινητήρα στα χέρια. Άρα αντίστοιχα μπορούμε να συγχρονίσουμε τις κινήσεις του είτε για τα πόδια είτε για τα χέρια. Πάμε να δούμε πώς γίνεται αυτό. Έχω βάλει έναν προγραμματισμό όπου θα ζητήσουμε να κουνηθούν τα πόδια του χορευτή για 2 περιστροφές, δηλαδή να κάνει 2 πλήρεις κύκλους ο κινητήρας. Για να το δούμε. Το ίδιο μπορούμε να κάνουμε προγραμματίζοντας να έχει την κίνηση ο κινητήρας για τα χέρια. Αλλάζουμε στο πρόγραμμα σε ποια θύρα θα δώσει την εντολή και βάζουμε τη θύρα D που είναι για τα χέρια. Πάμε όμως να δούμε αν μπορούμε να κάνουμε το χορευτή μας να κουνάει ταυτόχρονα χέρια και πόδια, ένα λάξ και σιγά σιγά, γιατί όχι, να προγραμματίσουμε να κάνει ένα ολόκληρο χορευτικό. Πάμε να δούμε πώς είναι λοιπόν να κουνάει χέρια πόδια μαζί ή ξεχωριστά με διάφορες τιμές που θα δώσουμε για τις περιστροφές. Άλλες να κάνει 2 περιστροφές, άλλοτε να κάνει 3. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που παρακολουθήσατε αυτό το βίντεο και ελπίζουμε να σας άρεσε αυτή η κατασκευή με τον breakdance χορευτή μας. Ελπίζουμε να κάνετε τις δικές σας χορογραφίες προγραμματίζοντας το χορευτή σας να κάνει διάφορες κινήσεις με τα χέρια, τα πόδια, αλλά γιατί όχι και να χρησιμοποιήσουμε και τον αισθητήρα χρώματος που βρίσκεται στο κεφάλι, βλέποντας δηλαδή κάποιο χρώμα να κάνει κάποιες κινήσεις, ενώ όταν αλλάζει το χρώμα να κάνει κάτι διαφορετικό. Και σας περιμένουμε να ακολουθήσετε τη σελίδα μας αλλά και το κανάλι μας στο YouTube, όπου εκεί μπορείτε να βρείτε πολλά βίντεο με ενδιαφέρουσες κατασκευές για να φτιάξετε, αλλά και πάρα πολλές άλλες δραστηριότητες. Και ελπίζουμε να τα πούμε σύντομα σε κάποιο άλλο μας βίντεο. Θα σας αποχαιρετήσουμε λοιπόν και με ένα χορό. Καλή συνέχεια!